μετά έλεγες ότι δεν θα την ξανακάνω παρέα. Αλλά τώρα τι πάρεις να φαντάζεις. Ρε Μαρία. Έτσι όπως κάνει καλύτερα να μείνει μόνη της. Μα να κάνει και μέσα τα μούτρα της. Τι είναι μόνη της. Μαρία, δεν σε αφήσει. Σαν το ρουσόξαρο στη γυάλα. Αν της ξαναμιλήσεις, της ξαναμιλάμε ποτέ. Ναι. Ή αυτή ή εμείς. Ναι. Διάλεξε. Πρέπει να προσέξεις. Το παιδάκι έχει χάσει μαθήματα. Κράτασε μου τα χρήματά σου. Θέλω να ψάξω από το κηλικείο. Δεν με νοιάζει. Φέρτε εδώ μου φας καμιά δουλειά σου. Τι είναι αυτά. Μόνο αυτά έφερες. Το έχω πιο πολλά. Θα μ' ακούς, εντάξει, Θα φας ξύλο. Αύριο να φέρεις πιο πολλά για συνέβαψες. Το κατάλαβες. Τι κάνει εκεί πέρα στο παιδί. Σταματήστε, ρε. Σταματήστε, άρχισε το δασκάλου. Η ίδια κατάρτιση να έχεις, ρε. Έτσι και τολμήσεις, θα φας ξύλο. Αφήστε τον. Άντε τώρα. Γιατί έτσι μπορώ και ό,τι θέλω μπορώ να σου κάνω. Πολλά και διάφορα, δεν χρειάζεται να μου κάνεις, μπορώ να σου κάνω και μόνος μου. Δεν μου αρέσει η φάτσα σου, μες στο σχολείο. Δεν θα σε ξαναδώ, Βασίλα. Άντε φύγε. Δεν γίνεται ρε. Σου τι κάνει και το χτυπάς. Δεν μου αρέσει η συμπεριφορά του. Γιατί τι έχει η συμπεριφορά του. Σε πείραξε. Είναι μια χαρά παιδί. Και εσύ του φέρεσαι έτσι. Μη φοβάσαι. Όλα λίγο. Είμαστε δίπλα σου. Είμαστε μαζί σου. Βοηθούν να ψήσεις κάποια δάσκαλα. Όχι, γυμνάσια γίνει χειρότερα. Δεν θα γίνει χειρότερα. Μίλα, γίνει καλύτερο. Μίλα. Μη φοβάσαι.